σανδάλια που είναι ελληνικά. Πάρα πολύ καλά και μπράβο στη Μαριέτα. Θα τα πούμε σε λίγο μαζί. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με τα φαγητά, αλλά εγώ θέλω να πω ένα μπράβο στο Βασίλη που μου έμαθε ότι στη γειτονιά μου, δηλαδή πα και με τα πόδια, έχει ανοίξει ένα μαγαζί, ένα πολύ ωραίο σουσάδικο. Που μετά από καιρό είπα θα πάω λίγο. Αφού δεν τρώω τόσες μέρες, λέω ας πάω, δεν πειράζει. Για μια φορά επιτρέπεται να τη ρίξεις έξω τη δίαιτα ενώ. Λοιπόν. Ναι, δεν έφαγα αυτά που γράφει ο Σακάς που φάει 8 ρολάκια. Α, έφαγες και τα άλλα. Το είπα πρώτη φορά μπήκα στο μαγαζί να μην δοκιμάσω γεύσεις. Και μαζί είχαμε πάει. Είναι δίπλα μου. Μου είπε ότι έχετε πάει μαζί 100 φορές. Α, πάρα πολύ. Πες κορίτσι μου. Αυτό από το φάλερο και αυτό. Και λέω, μα είναι δυνατόν, Χαριλάου Τρικούπου κι εγώ να μην το ξέρω, μάλιστα, στη γειτονιά μου. Μάλιστα. Ναι. Και τους το είχαμε κάνει ήδη, δεν δηλαδή. Λέμε καλά, μα έρχαμε με ρεγάκι. Και εκτός από τα γνωστά, τα ρολά, τα ομάκια λοιπά, έχει και απ' τα άλλα, ξέρεις τι εννοώ. Κατάλαβες. Έχει και απ' τα άλλα. Τα νιού. Ναι. Έτσι, συγκινητικές στιγμές. Πολύ συγκινητικά. Τόσο πολύ το γλέντσα που πιάκανε από τη ρημπύρα. Όχι, ρε Σιέλα. Το ξέρετε και να πει ότι το ξεφτύλισε. Το ξεφτύλισα, βέβαια. Και βράδυ, να ξέρετε, γενικά σας το λέω, αν την πετύχετε σε κάποιο μαγάζι που να έχει φαΐ, όχι μόνο σανδάλια, πάλι τυχεροί θα είσαστε. Ωφελημένοι. Γιατί όταν παραγγέλνει το κορίτσι. Όταν παραγγέλνει με την ψυχή σου. Πήρα και τον αδερφό μετά. Του λέω, έλα. Βρήκαμε πολύ ωραίο. Του λέω, δίπλα είναι. Όπως είσαι, έλα κατευθείαν του λέω παραγγέλνω. Τα καλά σου να τα λέμε. Ένα προς ένα. Να λέμε. Ένα προς ένα. Τα κακά μου τα λένε οι άλλοι τους οι άλλους. Δεν με ξέρουν. Λοιπόν, πάμε λοιπόν παρακάτω και να πω ότι εκτός από τα σανδάλια που θα δώσουμε και δώρο από τη Μαριέτα Χρυσαλά σήμερα...